Μπορούμε όμως να τα πούμε τώρα, κάπως καλύτερα. Από την Πάτρα αρχίζει η εφαρμογή των νέων κανονισμών που αποφασίστηκε στην Ατλάντα και θα ισχύσει μέχρι τους επόμενους Ολυμπιακούς Αγώνες που θα γίνουν στο Σίδνεϊ. Κάθε πρόγραμμα παίρνει 3 διαφορετικές βαθμολογίες από 3 διαφορετικά γκρουπ κριτών. Οι βαθμολογίες αυτές προστίθενται και έχουμε τον τελικό βαθμό. Κάθε πρόγραμμα αξιολογείται για τη σύνθεση και την εκτέλεση. Η σύνθεση έχει 2 ξεχωριστές βαθμολογίες. Μία για την καλλιτεχνική αξία και μία για την τεχνική αξία και μία για την καλλιτεχνική αξία. Κάθε γκρουπ κριτών ασχολείται με ένα μόνο μέρος της κρίσης. Τεχνική αξία είναι ο αριθμός και το επίπεδο δυσκολιών. Το άριστα είναι το 4. Η καλλιτεχνική αξία είναι η μουσική, η χορογραφία, η ποικιλία στα στοιχεία. Το άριστα εδώ είναι το 6. Στην εκτέλεση το άριστα είναι το 10. Είναι μερικά πρώτα στοιχεία. Θα έχουμε τη δυνατότητα κατά τη διάρκεια της πολύ ωραίης σημερινής μας μετάδοσης να είμαστε πιο αναλυτικοί. Ήδη έχει ξεκινήσει το πρόγραμμά της η Εύα Σερανό από την Γαλλία στο Σχοινάκι. Ήταν η Εύα Σερανό, Γαλλία, από Εύα Σερανό,